Λοιπόν, η ΕΡΤ καλύπτει πάντα τις απεργιακές κινητοποιήσεις και τα αιτήματα όλων των κλάδων των εργαζομένων. Σήμερα ήταν η σειρά μας. Συνέντευξη τύπου λοιπόν έδωσαν δημοσιογράφοι της ΕΡΤ προκειμένου να ενημερώσουν τους τηλεθεατές και τους ακροατές για το ρόλο που κατά τη γνώμη τους πρέπει να έχει η δημόσια ραδιοτηλεόραση, για την αντίθεσή τους στην ανάθεση εξωτερικών παραγωγών, για τους λόγους που απεργούμε τα Σαββατοκύριακα και τις αργίες, ενώ ζήτησαν την επιστροφή των συμβασιούχων με διαφανείς διαδικασίες. Πάμε στην Ελένη Χρονά να μας ενημερώσει για αυτή τη συνέντευξη, που ενημερώσαμε τον κόσμο ουσιαστικά, γιατί ο κόσμος ρωτά τι γίνεται τα Σαββατοκύριακα και δεν βλέπει ΕΡΤ. Οι δημοσιογράφοι λοιπόν στην ΕΡΤ απεργούν εδώ και 7 εβδομάδες τα Σαββατοκύριακα και τις αργίες. Σε αυτή τη συνέντευξη που παραχωρήθηκε νωρίτερα, αυτός ακριβώς ήταν ο λόγος, να ενημερωθούν οι τηλεθεατές και οι ακροατές της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης για τα συσσωρευμένα προβλήματα που έχουν εξωθήσει τους δημοσιογράφους σε αυτές τις κινητοποιήσεις. Όπως αναφέρθηκε λοιπόν στη συνέντευξη, οι δημοσιογράφοι της ΕΡΤ θέλουμε ο ρόλος και ο λόγος της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης να είναι κατ' ουσίαν δημόσιος και όχι κατ' επίφαση. Μάλιστα, όπως αναφέρθηκε στη συνέντευξη, όπως ανέφεραν οι συνάδελφοι, επιχειρείται η ιδιωτικοποίηση της ΕΡΤ μέσω της ανάθεσης εκπομπών σε εξωτερικές παραγωγές με υψηλό κόστος, τη στιγμή που η ΕΡΤ διαθέτει και το ανθρώπινο δυναμικό αλλά και τις υλικοτεχνικές υποδομές προκειμένου αυτές οι εκπομπές να πραγματοποιούνται χωρίς επιπλέον κόστος. Οι δημοσιογράφοι της ΕΡΤ διεκδικούν την επιστροφή των συμβασιούχων συναδέλφων με διαφανείς διαδικασίες και επίσης είπαν, όπως αναφέρθηκε στη συνέντευξη, είμαστε εργαζόμενοι όπως όλοι οι υπόλοιποι εργαζόμενοι Έλληνες, δουλεύουμε σε σκληρές και αντίξωες συνθήκες και μάλιστα οφείλονται δεδουλευμένα από τον Νοέμβριο του 2012. Αυτοί είναι οι λόγοι που έχουν ξεκινήσει κινητοποίηση στις τελευταίες εβδομάδες. Σε συνθήκες και χωρίς ωράριο, έτσι. Σε συγκεκριμένες συνθήκες και χωρίς ωράριο. Να το θυμίζουμε αυτό, γιατί είναι η φύση της δουλειάς τέτοια. Δεν υπάρχει ωράριο. Όπως αναφέρθηκε στη συνέντευξη, Σταυρούλα, πρέπει να σου πω ότι εμείς οι δημοσιογράφοι έχουμε και εμείς απλήρωτους λογαριασμούς και καθημερινά προβλήματα με το πώς θα. Δεν λέμε κάτι καινούριο, απλώς το θυμίζουμε. Ακριβώς. Σε όλους αυτούς που ρωτάνε, γιατί είναι πολύς ο κόσμος που ρωτάει τι γίνεται όλο αυτό το διάστημα. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε αποσπάσματα από αυτή τη συνέντευξη. Αυτή τη στιγμή η Ομοσπονδία και οι ενώσεις και εγώ προσωπικά αισθανόμαστε εμπεγμένοι από τον Υπουργό, από τον Γενικό Γραμματέα και από τις διοικήσεις της ΕΡΤ, γιατί όλες τις διαβεβαιώσεις που μας έδιναν συνέχεια το τελευταίο διάστημα δεν εφήρμοσαν καμιά από αυτές. Όλες τις ακύρωσαν. 25% του ανταποδοτικού τέλους, του τέλους που πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος και ο Έλληνας άνεργος πλέον, δεν πηγαίνει για υπηρεσίες που τις εισπράττει, δηλαδή για τις υπηρεσίες που προσφέρει η ΕΡΤ, πηγαίνει για να καλύψει τις μαύρες τρύπες των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, δηλαδή για την αποζημίωση των παραγωγών ΑΠΕ. Είμαστε εργαζόμενοι όπως όλοι οι υπόλοιποι, με απλήρωτους λογαριασμούς της ΔΕΗ, με οικογενειακά προβλήματα, με προβλήματα για το ποιος θα κρατήσει τα παιδιά μας τις απίστευτες ώρες που δουλεύουμε χωρίς να τις πληρωνόμαστε. Γιατί όπως ξέρετε οι δημοσιογράφοι δεν έχουν ωράριο και στην ΕΡΤ δεν έχουμε 6ωρο και 8ωρο. Δουλεύουμε όπως όλοι οι υπόλοιποι. Είμαστε δημοσιογράφοι, δεν είμαστε εντεταλμένοι. Θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά μας και θέλουμε να την κάνουμε χωρίς παρεμβάσεις πολιτικών παραγόντων, χωρίς τηλεφωνήματα, χωρίς σκοπιμότητες, χωρίς λογοκρισίες και χωρίς αυτολογοκρισίες. Που έδωσαν το μεσημέρι οι δημοσιογράφοι της ΕΡΤ για να ενημερώσουν τους πολίτες γιατί απεργούν τα Σαββατοκύριακα και τις αργίες και ποιος θεωρούν οι ίδιοι δημοσιογράφοι ότι είναι ο ρόλος και η αποστολή της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης. Τα συσσωρευμένα προβλήματα που τους έχουν οδηγήσει σε κινητοποιήσεις τα Σαββατοκύριακα και τις αργίες τους τελευταίους 2,5 μήνες παρουσίασαν σε συνέντευξη τύπου οι δημοσιογράφοι της ΕΡΤ. Αισθανόμαστε εμπεγμένοι από τον Υπουργό, από τον Γενικό Γραμματέα και από τις διοικήσεις της ΕΡΤ, γιατί όλες τις διαβεβαιώσεις που μας έδιναν συνέχεια το τελευταίο διάστημα δεν εφήρμοσαν καμιά από αυτές. Όλες τις ακύρωσαν. Όπως επισημάνθηκε, ουσιαστικά προωθείται η ιδιωτικοποίηση της ΕΡΤ μέσω της ανάθεσης εκπομπών σε ιδιωτικές εταιρείες, ενώ η δημόσια ραδιοτηλεόραση διαθέτει το ανθρώπινο δυναμικό αλλά και τις υλικοτεχνικές υποδομές για να πραγματοποιηθούν χωρίς επιπλέον κόστος στις συγκεκριμένες εκπομπές. Η κατάσταση στην ΕΡΤ έχει χειροτερέψει. Υπάρχει ζήτημα σταδιακής ιδιωτικοποίησης με παράλληλη φυσικά λαιλασία των πόρων της.
με αφαίρεση δικαιωμάτων και μείωση προσωπικού και τελικά χειραγώγηση, ασφικτικό πολιτικό έλεγχο στο ενημερωτικό προϊόν. Οι δημοσιογράφοι στην ΕΡΤ ξεκαθάρισαν πως επιθυμούν ο λόγος και ο ρόλος της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης να είναι δημόσιος κατ' ουσίαν και όχι κατ' επίφαση. Είμαστε εργαζόμενοι όπως όλοι οι υπόλοιποι, με απλήρωτους λογαριασμούς της ΔΕΗ. Θέλουμε να κάνουμε τη δουλειά μας και θέλουμε να την κάνουμε χωρίς παρεμβάσεις πολιτικών παραγόντων, χωρίς τηλεφωνήματα, χωρίς σκοπιμότητες, χωρίς λογοκρισίες. Μέρος του ανταποδοτικού τέλους που καταβάλλεται μέσω του λογαριασμού της ΔΕΗ δεν αξιοποιείται για την ΕΡΤ. Το 25% του ανταποδοτικού τέλους, του τέλους που πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος και ο Έλληνας άνεργος πλέον, πηγαίνει για να καλύψει τις μαύρες τρύπες των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Η ΕΡΤ έχει σχεδόν πλέον όλα τα είδη εργασίας που υπάρχουν στην κοινωνία. Υπάρχουν συμβασιούχοι με μπλοκάκι, μπορεί να υπάρξουν στο μέλλον, υπήρχαν τουλάχιστον στο παρελθόν ή μέχρι πρότινος, συμβασιούχοι ορισμένου χρόνου, εργαζόμενοι αορίστου, μέχρι και ενοικιαζόμενοι εργαζόμενοι. Οι δημοσιογράφοι της ΕΡΤ παρουσίασαν στοιχεία για προσλήψεις ειδικών συμβούλων με υψηλές αμοιβές, ενώ στους ίδιους οφείλονται δεδουλευμένα από τον Νοέμβριο του 2012.